Πάμε να φτιάξουμε νηστίσιμα σνιτσελάκια με μια υπέροχη σάλτσα à la crème που απλά είναι μουα. Για το πανάρισμα θα χρειαστούμε ένα πυρέξ, 90 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 90 γραμμάρια καλαμποκάλευρο, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, φρέσκο τριμμένο πιπέρι, μισό κουταλάκι του γλυκού σκόρδα στη σκόνη, 2 κουταλάκια του γλυκού πάμπρικα και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Το μείγμα μας είναι έτοιμο, θα το βάλω στην άκρη και το μεγάλο μυστικό είναι εδώ πέρα. Νεράκι σε ένα μπολ. Τώρα θα σας δείξω στη συνέχεια τι θα κάνουμε, οπότε θα το αφήσω αυτό στην άκρη εδώ πέρα. Μανιτάρια πλευρό τους. Και το άλλο μυστικό είναι θέλουμε μια 3 λίτρη κατσαρόλα να είναι βαθιά ώστε να σηκωθεί το λάδι πάνω. Και φυσικά θέλουμε αρκετό ηλιέλαιο. Ανοίγουμε τη φωτιά να κάψει καλά το λάδι. Όπως ξέρουμε τα μανιτάρια ρουφάνε πολύ υγρασία, οπότε τι θα κάνουμε? Θα τα βουτήξουμε μέσα στο νερό και απευθείας μέσα στο μείγμα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν θα ρουφήξουν πολύ λάδι. Πανάρω πάρα πολύ καλά και συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία και με τα υπόλοιπα μανιτάρια. Θα δοκιμάσω το λάδι με ένα ξυλάκι. Βλέπετε έχει ξεκινήσει να κάνει φουσκάλες, οπότε το λάδι μας είναι έτοιμο. Δεν θα το φοβάστε καθόλου, παρόλο που το έχουμε βουτήξει μέσα στο νερό, έχει πέσει το πανάρισμα από πάνω και δεν θα πιτσιλήσει καθόλου. Πάμε. Βλέπετε, γι' αυτό έχουμε πολύ λάδι, το σμπρώχνουμε και λίγο προς τα κάτω και έτσι τηγανίζεται πιο όμορφα. Με το που δούμε ότι χρυσαφίσει το μανιτάρι, είναι έτοιμο. Αφού τελειώσαμε τα μανιτάρια μας, θα τα αφήσω στην άκρη και πάμε να ετοιμάσουμε τη σάλτσα μας. Σε ένα βαθύ τηγάνι θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο, μισό κρεμμύδι ψιλοκομμένο, θα το φέρω 2-3 βόλτες. 350 γραμμάρια ρόφημα καρπός αμύγδαλο χωρίς ζάχαρη όλυμπος. Το καπάκι κλείνει πάρα πολύ εύκολα και ανακυκλώνεται μαζί με τη συσκευασία. Μία κουταλιά της σούπας αλεύρι και ανακατεύω πάρα πολύ καλά να διαλυθεί το αλεύρι. Το ρίχνω μέσα στο τηγάνι. Μισό κουταλάκι του γλυκού σκόρδο, 1/4 κουταλάκι του γλυκού θυμάρι, μία πρέζα αλάτι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι και τέλος λίγο μοσχοκάριδο. Και ανακατεύω πάνω στη φωτιά μέχρι που να μας πήξει η σάλτσα. Η σάλτσα μας έχει δέσει και πάμε να στήσουμε πιάτο, ρύζι, σαλατούλα, μανιταράκια και τέλος από τη σάλτσα μας. Ελαιόλαδο, λίγο αλατάκι και πάμε τώρα να δοκιμάσουμε να δούμε τι κάναμε. Πραγματικά θέλω να το φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Το φαγητό είναι εκπληκτικό, πάρα πολύ νόστιμο, η σάλτσα είναι φανταστική, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας!